το νερό του νεοχωρίου. Έχουν καμία σχέση αυτά τα πράγματα ή είναι τέτοια σύμπτωση? Μάλλον το πρώτο. Λοιπόν, αντιλαμβάνεται κανένας πώς θα είναι μετά από λίγα χρόνια δηλαδή η Βόρεια, η Βορειοανατολική Χαλκιδική, αν προχωρήσουν τα σχέδιά τους. Μια περιοχή με ανοιχτά ορίγματα, γιγαντιαία. Τεράστια φράγματα γεμάτα με εκατοντάδες εκατομμύρια τόνους τοξικών αποβλήτων. Μιλάμε για ολοκληρωτική καταστροφή της Χαλκιδικής, αλλά και όλης της Βόρειας Ελλάδας. Γιατί τα σχέδιά τους δεν σταματούν στη Χαλκιδική, αλλά καλύπτουν όλη τη Βόρεια Ελλάδα, από το Κιλκής μέχρι τον Εύρο. Και κάποιες από τις περιοχές στις οποίες ενδιαφέρονται. Αλλά και εκεί στην περιοχή της Βορειοανατολικής Χαλκιδικής, για την οποία μιλάμε τόση ώρα, παρέλειψα να πω ότι πέρα από αυτές τις τρεις περιοχές που είναι σίγουρα τα κοιτάσματα, τα μεταλλεύματα που θέλουν να εκμεταλλευτούν, υπάρχουν κι άλλες 10-15 περιοχές που υπάρχουν πιθανά κοιτάσματα. Επομένως, εκεί και στις πιθανές θα αρχίσουν να τρυπάνε και θα διοριστεί κανένας τι θα μείνει εκεί. Μόνο αυτά, όπως είπα και πριν, τα φράγματα και τα ορίγματα, και από τη πολλή εκμετάλλευση και από τις πολλές γεωτρήσεις και από τα πολλά σκαψίματα δεν θα μείνει το βουνό, θα γίνει κόσκινο, να το πούμε έτσι, ούτε νερό θα υπάρχει, ούτε τίποτε άλλο πέραν όλων των άλλων στην περιοχή. Μιλήσαμε τι λέει η μελέτη περιβαλλοντικών επιπτώσεων, αξιολογούμε τα δεδομένα που έχει αυτή η μελέτη, τα συγκρίνουμε με τι έχει συμβεί σε όλο τον κόσμο. Δεν είπαμε τίποτε για τις κυβερνήσεις, μάλλον και όχι για την κυβέρνηση όπως γράφει. Άλλη κυβέρνηση ήταν εκείνη που υπέγραψε τη σκανδαλώδη παραχώρηση ως προς το τίμημα. Όχι ότι αν το τίμημα, αν τα 11 εκατομμύρια ήταν 110, εγώ θα σας έλεγα διαφορετικά πράγματα αυτή τη στιγμή. Αλλά αποτελεί μια απόδειξη του πώς χειρίστηκαν το δημόσιο πλούτο. Ας φτάσουμε στη σημερινή κυβέρνηση. Ξεκινάει μια εταιρεία κάτι που σχεδιάζει να κάνει. Κάτι και αντιδρούν, και όχι μόνο από την περιοχή. Τι θα έκανε ένας αρχηγός μιας οικογένειας όταν τα μέλη σε αυτή την οικογένεια είχαν κάποια προβλήματα μεταξύ τους, θα καθόταν να τους ακούσει και τους μεν και τους δε κλπ. Να καταλάβει, να μιλήσει με τους επιστήμονες, να κατανοήσει ότι πάει να γίνει μια μη αναστρέψιμη καταστροφή στη Χαλκιδική, μια από τις ομορφότερες γωνιές της πατρίδας μας. Αυτό που κάνει επικαλείται την νομιμότητα, νόμος και τάξη. Επέλεξε και είπε μάλιστα χαρακτηριστικά, το έργο θα γίνει με κάθε κόστος. Το έργο θα γίνει πάση θυσία. Και αυτό που η θυσία που υπόκεινται οι κάτοικοι της περιοχής είναι η σχεδόν καθημερινή σύγκρουση με την αστυνομία όταν προσπαθούν να πλησιάσουν την περιοχή να δουν τι συμβαίνει, όταν συγκεντρώνονται ειρηνικότατα. Σας το δηλώνω, στις πιο πολλές από αυτές είμαι παρόν. Και έχουν να αντιμετωπίσουν τα χημικά, τα δακρυγόνα και όλα αυτά τα σύγχρονα μέσα που χρησιμοποιεί η αστυνομία. Και δεν φτάνουν αυτά. Είχαμε, όπως ίσως ξέρετε, και νυχτερινές εισβολές αστυνομικών για να συλλάβουν, σπάζονται στην πόρτα των σπιτιών τους 3 η ώρα τη νύχτα, μπροστά στα έντρωμα μάτια μικρών παιδιών, να συλλάβουν κάποιους, δεν ξέρω, ήταν η αρχική της 17 Νοέμβρη ή κάποιες άλλες οργάνωσης, τόσο επικίνδυνοι που χρειάστηκε να πάνε 3 η ώρα το πρωί να σπάσουν τα σπίτια του συλλάβουν. Ξέρετε, πριν το 3 μέρες αυτοί οι επικίνδυνοι, και προφυλακίστηκαν αυτοί οι 2 άνθρωποι. Οι πρώτοι, πριν την Τετάρτη, αποφυλακίστηκαν.
έπαψαν να είναι επικίνδυνοι. Εδώ υπάρχει μια αντίφαση. Τους συλλαμβάνουν σπάζοντας την πόρτα του σπιτιών τους και τώρα τους αφήνουν ελεύθερους. Πότε είχαν δίκιο, τότε ή τώρα? Καταπάτηση ανθρώπινων δικαιωμάτων και κατάληψη δημοκρατίας, προφυλακής για τις οποίες είπα. Μετά συλλάβαν άλλους δίκους, προφυλακίσαν, αλλά ευτυχώς αποφυλακίστηκαν και αυτοί. Αλλά κάτω από τέτοιες συνθήκες, οποιοσδήποτε καλοπροαίρετος άνθρωπος θα αναρωτιέται, μπορεί να προχωρήσει ένα τέτοιο φαραωνικού μεγέθους έργο όταν αντιδρά η κοινωνία και η πλειονότητα των κατοίκων της περιοχής? Σίγουρα η απάντηση είναι όχι. Και μάλιστα όχι 38 φωναχτό. Λοιπόν, επειδή δεν μας αρέσει να κάνουμε αρνητική κριτική χωρίς να έχουμε κάτι να προτείνουμε. Αν και από μόνη της αρνητική κριτική είναι αρκετή για να σταματήσει αυτή η καταστροφή. Έχουμε όμως σκεφτεί, συζητώντας με τους κατοίκους και με τις όποιες επιστημονικές γνώσεις έχει ο καθένας μας, κάνουμε και κάποιες προτάσεις. Δεν λέμε να κλείσει το μεταλλείο αύριο και να απολυθούν αυτοί που για χρόνια εργάζονται ως μεταλλορύθμοι. Να συνεχίσει μέχρι να εξαντληθούν τα αποθέματα στις στοές που δουλεύουν τώρα. Συν τον χρόνο κάποιοι θα αποχωρούν λόγω ορίου ηλικίας και πάει λέγοντας. Και να ξεκινήσει άμεσα σταδιακή περιβαλλοντική αποκατάσταση της περιοχής. Η περιοχή έχει πολλά προβλήματα και χρειάζεται αποκατάσταση, επειδή τα μεταλλεία στη Χαλκιδική ξεκίνησαν από την εποχή του Αλέξανδρου και του Φιλίππου, από ό,τι λέμε. Και τελικά να αποχαρακτηριστεί οριστικά και αμετάκριτα η περιοχή από μεταλλευτική ζώνη. Βεβαίως. Συγγνώμη. Τα τελευταία χρόνια άρχισα να μιλάω από μικροφόνου, δεν είμαι πολύ έμπειρος στο πάλκο που λένε. Χειρότερα είναι τώρα. Χειρότερα είναι τώρα. Να πάω πιο πίσω. Λοιπόν, επίσης λέμε ότι τόσο η Βόρεια Ανατολική Χαλκιδική όσο και όλη η Χαλκιδική μπορεί να επιβιώσει χωρίς τα μεταλλεία, γιατί έχει μεγάλα περιθώρια ανάπτυξης σε όλους τους τομείς της οικονομικής δραστηριότητας, τόσο στον πρωτογενή όσο και στον δευτερογενή και τριτογενή τομέα. Πρωτογενής τομέας, τα πάντα μπορούν να καλλιεργηθούν και καλλιεργούνται εκεί, μπορούν να βελτιωθούν οι τρόποι με τους οποίους ασκούνται αυτές οι δραστηριότητες. Μπορούν να αναπτυχθεί πάρα πολύ ο δευτερογενής τομέας και φυσικά να αναπτυχθούν άλλες μορφές πέραν του θερινού και παράκτιου τουρισμού, έτσι ώστε και περισσότεροι άνθρωποι θα επισκέπτονται την περιοχή, αλλά όχι μόνο το καλοκαίρι. Θα έχουμε μια επιμήκυνση της τουριστικής περίοδου και μορφές τουρισμού που μπορούν να υπάρχουν όλο τον χρόνο και που απευθύνονται σε ειδικές ομάδες ανθρώπων. Με την ευκαιρία να πω κάτι που αναφέρει, και αυτό το αναφέρει η μελέτη περιβαλλοντικών επιπτώσεων, ότι στην περιοχή υπάρχουν περισσότερα από 30 σημεία ή θέσεις που υπάρχουν από πινάρια αρχαίων κτισμάτων, τα οποία είναι εντοπισμένα, ξέρουμε που είναι, αλλά συγχωρέστε μου τη φράση, έχουν θαυτεί, δεν ξέρει κανένας για αυτά, με στόχο φυσικά να μην αξιοποιηθούν και φανεί ακόμη περισσότερο και ο αρχαιολογικός πλούτος που έχει η Χαλκιδική. Πέραν αυτού δηλαδή που βλέπουμε σήμερα,
σε όποιο σημείο της και αν πάμε, να μην φανεί ο αρχαιολογικός πλούτος. Ένα ερώτημα που μπαίνει επίσης από τους υπέρμαχους αυτής της δραστηριότητας είναι, μα τελικά τι θέλετε? Δεν μπορείτε να τα έχετε όλα, περιβάλλον ή απασχόληση? Τέτοια ερωτήματα είναι ψευτοδιλήμματα. Γιατί αυτά τα δύο δεν μπαίνουν σε αντιπαράθεση. Και η απάντησή μας είναι θέλουμε και περιβάλλον και απασχόληση. Αυτά είναι αλληλένδετα, αλληλεξαρτώμενα. Δεν μπορεί να είναι το ένα εις βάρος του άλλου. Και καθώς το περιβάλλον σημαίνει ζωή, σημαίνει υγεία, σημαίνει μέλλον, αυτά τα πράγματα, η υγεία και η ζωή μας και το μέλλον μας, είναι αδιαπραγμάτευτα. Δεν μπαίνουμε σε καμιά συζήτηση για αυτά. Αυτός είναι ο λόγος για τον οποίο η πλειονότητα των κατοίκων αντιδρά, αντιστέκεται σε αυτά τα καταστροφικά σχέδια. Αλλά δεν είναι μόνο οι κάτοικοι της περιοχής. Καθώς αναπτύχθηκε ένα τεράστιο κίνημα αλληλεγγύης και συμπαράστασης στους κατοίκους της περιοχής, σε κάθε γωνιά της χώρας μας, αλλά και στο εξωτερικό. Σε αυτό το κίνημα, η Χαλκιδική ζητά την αλληλεγγύη, τη συμπαράσταση και τη συστράτευση όλων μας. Η Χαλκιδική, αγαπητές φίλες και φίλοι, μας χρειάζεται όλους. Και πρέπει να έχει αυτή τη συμπαράσταση και τη συμμετοχή μας σε αυτή την αντίσταση, σε αυτόν τον αγώνα, γιατί όλοι έχουμε χρέος και πατριωτικό καθήκον να σώσουμε τη Χαλκιδική, να εμποδίσουμε αυτή τη μη αναστρέψιμη καταστροφή με κάθε νόμιμο και δημοκρατικό μέσο, όπως εξάλλου μας επιτάσσει και το Σύνταγμα της χώρας. Μια πρόσφατη συναυλία συμπαράστασης που έγινε στη Θεσσαλονίκη, στην οποία πήραν μέρος περισσότεροι από 35.000 άτομα. Και μια παλαιότερη πορεία διαμαρτυρίας στη Θεσσαλονίκη, αν και έγινε χθες μια επίσης ίσως μεγαλύτερη από αυτή. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ για την προσοχή και την υπομονή. Εμείς σας ευχαριστούμε, κύριε Παναγιωτόπουλε, για το χρόνο σας. Αυτό που θα ήθελα να επισημάνω, αν με επιτρέπετε, είναι ότι οι ανεξάρτητοι Έλληνες από την πρώτη στιγμή στάθηκαν στο πλευρό των κατοίκων της Χαλκιδικής και μάλιστα ο πρόεδρος μας, ο Πάνος ο Καμένος, είναι ο μόνος που κατέθεσε μήνυση κατά του Πάχτα, όπως γνωρίζετε, αλλά πολλοί ίσως δεν το έχουν μάθει, δεν βοήθησε και ο τύπος και δεν προβλήθηκε ιδιαίτερα, ναι, δεν προβλήθηκε, και κατά της Χρυσός ΑΕ. Μάλιστα σε αυτή τη δικογραφία και η Γραμματεία Περιβάλλοντος έχει συλλέξει με τη βοήθεια και των κατοίκων πάρα πολλά στοιχεία. Βεβαίως απουσιάζει ο κύριος Καπερνάρος, ο οποίος δηλώνει παράσταση πολιτικής αγωγής σε πάρα πολλές μηνύσεις των κατοίκων. Μαζί μας είναι ο κύριος Τόλης Παπαγεωργίου, ο οποίος έχει κάνει εκπληκτική δουλειά και έχει καταθέσει και μηνύσεις ο ίδιος. Και τον ευχαριστώ πάρα πολύ από την πλευρά των ανεξάρτητων Ελλήνων, γιατί από την πρώτη στιγμή που μιλήσαμε μαζί στο τηλέφωνο και χωρίς να ξέρει ούτε καν από πού το παίρνουμε τηλέφωνο, μου έδωσε την άδεια χρήσης όλων των στοιχείων που είχε εντάξει στις δικογραφίες του και εμείς τα έχουμε χρησιμοποιήσει και οφείλω να σας πω ότι η δυνάμη του 4042 για την περιβαλλοντική υποβάθμιση οργανώσαμε μηνυτήρια αναφορά, την οποία υπέγραψαν όλες οι οικολογικές οργανώσεις και η Γραμματεία Περιβάλλοντος, προκειμένου να συνδυαστούν ως μηνύσεις. Θεωρώ λοιπόν ότι θα έχουμε αποτελέσματα και από τη δικαιοσύνη μελλοντικά και θεωρώ ότι οι ανεξάρτητοι Έλληνες δηλώνουμε μόνιμα τη συμπαράστασή μας και την αγάπη μας, την αλληλεγγύη μας στον αγώνα, το δίκαιο αγώνα των ανθρώπων στη Χαλκιδική. Είμαστε βέβαιοι για το έγκλημα που συντελείται εκεί. Τα αποτελέσματα που μας ανέφερε ήδη και ο κύριος Παναγιωτόπουλος θα χρησιμοποιηθούν και σαν στοιχεία στις δικογραφίες. Όντως υπάρχει το αποτέλεσμα, έχει λάβει γνώση και η Ελλάς για το ατύχημα, όπως το θεώρησαν, του φορτηγού στη Σύμβο. Να πούμε ότι αυτό το φορτηγό
κινείται στη Βόρειο Ελλάδα χωρίς να φέρει καμία σήμανση ότι μεταφέρει πυρηνικά απόβλητα ουσιαστικά. Να πούμε ότι οι αποθήκες δεν έχουν καμία άδεια, καμία έρευνα, είναι μια βόμβα στην κυριολεξία, όπως πολύ ωραία μας ανέφερε. Είμαστε έτοιμοι, θα περάσουμε στο δεύτερο μέρος. Είναι κοντά μας ο κύριος Θεοχάρης Ζάκας, καθηγητής στο Αριστοτέλειο, στο τμήμα δασοκομείας, αν δεν κάνω λάθος. Σας ακούμε. Κυρία Γραμματέα Οικολογίας και Περιβάλλοντος των Ανεξάρτητων Ελλήνων, κυρίες και κύριοι, σας ευχαριστώ για την πρόσκληση και για τη φιλοξενία σας. Μας δίνετε την ευκαιρία να σας αναδείξουμε αυτό το μεγάλο περιβαλλοντικό πρόβλημα που απειλεί τη Βόρεια Ελλάδα και τη χώρα μας γενικότερα. Είμαι ο Διευθυντής του Εργαστηρίου Δασοκομείας της Σχολής Δασολογίας και Φυσικού Περιβάλλοντος, που υποβαθμίστηκε πρόσφατα σε τμήμα, όπως και η γεωπονία του συναδέλφου μου, του κ. Παναγιωτόπουλου, και είμαι ο πρόεδρος της Ελληνικής Δασολογικής Εταιρείας τα τελευταία 16 χρόνια, του Επιστημονικού Φορέα των Δασολόγων Περιβαλλοντολόγων όλης της Ελλάδος, και οι απόψεις μου απηχούν και τις απόψεις του κλάδου μου γενικότερα, πλην εξαιρέσεων φυσικά, που είναι οι επιστήμονες που ανέφερε ο κ. Παναγιωτόπουλος, όσοι συνεργάζονται με την εταιρεία και κόντρα στη δεοντολογία φράζουν διαφορετικές απόψεις, παραβιάζοντας τις αρχές της οικολογίας και της αειφόρου ανάπτυξης. Θα σας μιλήσω για το θησαυρό που απειλείται, και είναι τα δάση της περιοχής, και με την ιδιότητα του καθηγητή της δασοκομείας, ο οποίος έχει ως καθήκον να διδάσκει την ίδρυση, τη φροντίδα και την προστασία των δασών, αλλά και ως ειδικού σε ζητήματα αποκατάστασης μεταλλευτικών χώρων, για τον λόγο ότι πρόσφατα ολοκλήρωσε την αποκατάσταση των μεταλλίων αμοιάντου Βορείου Ελλάδος, που θεωρείται ένα από τα παραδείγματα καλής πρακτικής για τη χώρα μας. Ξένοι όλων των εθνικοτήτων έρχονται και το μελετούν, αλλά εγώ ξέρω καλύτερα από τον καθένα ότι αυτό το οποίο εκεί κάναμε, που ήταν ένα πραγματικό ξεκύλιασμα της γης, δεν είναι τίποτα παραπάνω από μια ωρεοποίηση μιας τραγικής κατάστασης, ή αυτό που κοινώς λέμε, προσπαθήσαμε να βάλουμε τα σκουπίδια κάτω από το χαλί. Επομένως, επειδή στην πράξη αποκατάσταση μεταλλευτικών χώρων δεν υπάρχει, είναι προτιμότερο να υιοθετήσουμε την αρχή της πρόληψης σε ζητήματα περιβάλλοντος και ιδιαίτερα φυσικού περιβάλλοντος, κατά τη στοιχεία με τα ζητήματα της υγείας, όπου η πρόληψη είναι προτιμότερη από τη θεραπεία. Θα επιχειρήσω μια ξενάγηση στην περιοχή για την οποία συζητάμε, ξεκινώντας από το νομό Χαλκιδικής γενικότερα, λέγοντάς σας ότι έχει μια έκταση περίπου 300.000 εκτάρια και το 1/3 από αυτή την έκταση καλύπτεται από παραγωγικά δάση, το 1/3 και κάτι παραπάνω από μη παραγωγικά δάση, τα οποία δεν παράγουν σημαντικά προϊόντα, αλλά επιτελούν τις ίδιες λειτουργίες με τα προηγούμενα δάση που σας ανέφερα. Και τέλος, έχουμε 1/3 της έκτασης επίσης, όπου ασκούνται διάφορες γεωργικές καλλιέργειες, με προεξάρχουσα όμως τη δενδροκομεία, που σημαίνει αυτό ότι η δενδροκάλυψη στο νομό βρίσκεται σε πολύ ψηλά ποσοστά και ίσως σε αυτή την αυξημένη δενδροκάλυψη, όπως την αποκαλούμε τώρα, οφείλει τα γαλάζια της νερά αυτός ο τόπος. Με τα δεδομένα αυτά, ο
νομός Χαλκιδικής κατατάσσεται στην 5η θέση από πλευράς συνολικού ποσοστού δασοκάλυψης και στη 10η θέση από πλευράς παραγωγικών δασών. Αυτά που βλέπετε είναι δάση οξιάς, βρίσκονται πολύ κοντά στην περιοχή η οποία καταστρέφεται, στο Καρατζά Πολάκο, όπου θα γίνουν αυτά τα περίφημα φράγματα που ανέφερε ο κύριος Παναγιωτόπουλος, τα τέλματα των αποθέσεων, όπως λέμε, δηλαδή των υπολειμμάτων των τοξικών της μεταλλευτικής δραστηριότητας, και αυτά τα δάση τα οποία βλέπετε κατατάσσονται στην κατηγορία των αρχαίγωνων δασών, που είναι κάτι το μοναδικό τόσο σε ευρωπαϊκό επίπεδο όσο και παγκόσμιο, μια κληρονομιά οικολογική ανεκτήμητης αξίας, και δυστυχώς χάρη μιας εφήμερης απασχόλησης κάποιων εκατοντάδων κατοίκων της περιοχής και χάρη του κέρδους κάποιας πολυεθνικής εταιρείας, εμείς αποφασίσαμε να τα καταστρέψουμε. Εδώ βλέπετε κάποια στατιστικά στοιχεία για την περιοχή και ειδικότερα για όλο το νομό Χαλκιδικής. Θα τα προσπεράσω, μην σας κουράσω με αριθμούς. Εδώ πάμε στην περιοχή της βόρειο-ανατολικής Χαλκιδικής, όπου βλέπουμε ότι υπάρχουν αρκετά δάση οξιάς σαν αυτά που σας έδειξα και κατατάσσονται στην κατηγορία των αρχαίγωνων δασών. Υπάρχουν παραγωγικά δάση καστανιάς, δάση αναφοράς δριός, και θα σας εξηγήσω στη συνέχεια γιατί τα αποκαλούμε έτσι, και ιδιαίτερης αξίας, μοναδικά θα έλεγα, δάση αϊφύλων πλατυφύλων και παραποτάμια δάση με πλάτανο και σκλήθο. Όπως φαίνεται από τα παραπάνω στοιχεία, στην περιοχή της βόρειο-ανατολικής Χαλκιδικής, της Αρνέας όπως αναφέρουμε εδώ, ανήκει η πλειοψηφία των δασών οξιάς σε σχέση με τον νομό Χαλκιδικής, δριός, καστανιάς και πλατάνου. Αυτά θεωρούνται από τα πιο παραγωγικά που συναντούμε σε επίπεδο επικράτειας. Αυτά τα δάση όμως, εκτός από τον άμεσο οικονομικό ρόλο τον οποίο είναι σε θέση να διαδραματίσουν στην περιοχή, προσφέροντας απασχόληση, πολύτιμα προϊόντα και ενεργειακή ύλη, επιτελούν και μια σειρά από άλλες κοινωνικού χαρακτήρα λειτουργίες, όπως είναι η προστασία των εδαφών και των υποδομών, η αναψυχή, η αισθητική, η παροχή υψηλής ποιότητας νερού, είναι ο χρυσός του μέλλοντος, η προστασία της βιοποικιλότητας, μια αξία που δεν έχει αναγνωριστεί ακόμα σε όλες τις πτυχές και τις εκφάνσεις, η συμβολή στην αντιμετώπιση του φαινομένου του θερμοκηπίου και την ποιότητα της ατμόσφαιρας και μια σειρά από άλλες λειτουργίες που εξειδικεύονται χωριστά για κάθε περιοχή. Και ας δούμε τώρα τι γίνεται με τα δάση της περιοχής, ποια είναι η αξία τους, η οικολογική και η οικονομική. Και ξεκινούμε με τα δάση της οξιάς, τα οποία όπως αναφέραμε έχουν τη μορφή του αρχαίγωνου δάσους και πρόκειται για πολύ παραγωγικά δάση με τεράστια οικολογική αξία. Όπως σας ανέφερα, κατατάσσονται στην κατηγορία των αρχαίγωνων δασών και αποτελούν σημαντικές αποθήκες άνθρακα. Η χώρα μας έχει ανάγκη τόσο από την οικονομική αξιοποίηση αυτών των δασών, γιατί αποτελούν σημαντικό κομμάτι του πρωτογενή τομέα. Οι οικονομολόγοι το ξέρουν καλύτερα ότι ο πρωτογενής τομέας είναι αυτός που στηρίζει όλους τους άλλους τομείς, παράγει προϊόντα με ιδιαίτερη προστιθέμενη αξία και επομένως στην παρούσα οικονομική φάση, εν μέσω οικονομικής κρίσης, έχουμε ανάγκη από αυτά τα προϊόντα τα οποία θα κινήσουν την μηχανή της οικονομίας. Και επίσης χρειαζόμαστε τον οικολογικό ρόλο αυτών των δασών για το λόγο ότι η χώρα μας σε ζητήματα εκπομπών διοξιδίου του άνθρακα λόγω της χρήσης του λιγνίτη
βρίσκεται στο κόκκινο και αγοράζει δικαιώματα εκπομπών, ξοδεύοντας πολλά χρήματα. Σε ό,τι αφορά τώρα τα δάση αυτά, τόσο τα φύλλα όσο και οι καρποί των δέντρων τους αποτελούν τη βάση πολύτιμων τροφικών αλυσίδων για μια πληθώρα οργανισμών και ως εκ τούτου είναι σημαντικά για τη διατήρηση της βιοποικιλότητας της περιοχής και της χώρας μας γενικότερα. Μέσα στις συστάδες της οξιάς απαντώνται άτομα ή μικρές συστάδες του αρχαίγονου είδους ήταμος, επιστημονικό όνομα λατινικό Taxus baccata, που είναι ένα από τα σημαντικότερα φαρμακευτικά φυτά της εποχής μας. Από το φυτό αυτό παράγεται μια ουσία που λέγεται ταξόλη και είναι το φάρμακο σήμερα το υπαριθμόν ένα αντικαρκινικό για τον καρκίνο του τραχύλου και του εγκεφάλου. Το τεχνικό ξύλο της οξιάς θεωρείται υποκατάστατο ενός τροπικού ξύλου, ο κουμέ είναι το όνομα το εμπορικό αυτού του τροπικού ξύλου, το οποίο έχει εξαφανιστεί και τη θέση του έχει πάρει αυτό το ξύλο της οξιάς. Και των μικρότερων διαστάσεων θεωρείται ένα από τα καλύτερα για ενεργειακούς σκοπούς. Και σήμερα χρησιμοποιείται πάρα πολύ στη χώρα μας λόγω και της κρίσης η οποία έχει ακολουθήσει και το ενεργειακό ζήτημα. Τέλος, τα δάση οξιάς παράγουν το διαβιέστερο και ευγευστότερο πόσιμο νερό, επομένως είναι σημαντικά για την διατήρηση των υδατικών πόρων της περιοχής και αυτούς τους υδατικούς πόρους εμείς τους καταστρέφουμε χάριν ενός πρόσκαιρου κέρδους μιας μεγάλης πολυεθνικής εταιρείας. Εδώ βλέπουμε μια συστάδα οξιάς, είναι χειμωνιάτικη εικόνα και τα μικρά σχετικά πράσινα δέντρα, τα ύφυλλα που φαίνονται μέσα σε αυτή τη συστάδα, είναι τα άτομα του ΙΤΑΜ. Βρήκαμε στην περιοχή, αυτό είναι ιδιαίτερα βραδιευξές είδος, έχει εκπονηθεί μια μεταπτυχιακή διατριβή στο εργαστήριό μας για αυτό το είδος και ένα δέντρο ύψους 1,5 μέτρου είχε ηλικία πάνω από 60 χρόνια και τα δέντρα τα μεγαλύτερα τα οποία έχουν ένα ύψος γύρω στα 15 μέτρα εκτιμούμε ότι έχουν μια ηλικία πάνω από 600 ως 700 χρόνια. Επομένως, είναι το είδος που τεκμηριώνει, αν θέλετε, κατά τρόπο αδιάσυστο, την ύπαρξη αρχαίγονων δασών στην περιοχή. Και αυτή η εικόνα είναι από τη θέση αυτή που καταστρέφεται του Καρατζά το Λάκκο. Τα δάση της Δριός τώρα, τα οποία είναι και εκτεταμένα στην περιοχή, αλλά είναι και δάση αναφοράς, όπως χαρακτηριστικά λέω εγώ, για το λόγο ότι είναι η μοναδική περιοχή όπου ένα πρόγραμμα αναγωγής, μετατροπής των δασών αυτών από χαμηλά δάση σε υψηλά δάση είναι σε εφαρμογή εδώ και πολλά χρόνια και είναι η μοναδική περιοχή εν Ελλάδη που έχουμε απτά αποτελέσματα από την εφαρμογή αυτού του προγράμματος. Η χώρα μας είναι χώρα αδριοδασών, παρόλα αυτά όμως το ξύλο το οποίο παράγεται από αυτά είναι χαμηλής ποιότητας, είναι καυσόξυλο και ξυλοκάρβουνο, ευτελούς αξίας, ενώ το ξύλο μεγάλων διαστάσεων της Δριός είναι πολύτιμο ξύλο. Και αυτό οφείλεται στην πρημνοφυή προέλευση των δριοδασών και στους μικρούς χρόνους παραγωγής. Αυτό ισχύει για όλη την επικράτεια, δεν ισχύει για την περιοχή, γιατί εκεί εφαρμόστηκε αυτό το πρόγραμμα και τα δάση αυτά είναι ηλικίας 80, 100 και 120 ετών σήμερα. Η σύγχρονη δασολογική επιστήμη προτείνει την αναγωγή των πρεμνοφυών δριοδασών σε πανελλαδικό επίπεδο, σε υψηλά δάση, όπως αυτά που έχουμε στην περιοχή, προκειμένου να εκπληρώσουν καλύτερα τόσο τον οικονομικό όσο και τον οικολογικό τους ρόλο. Η μόνη λοιπόν περιοχή που εφαρμόστηκε ένα τέτοιο πρόγραμμα είναι αυτή η περιοχή που συζητάμε, η περιοχή του Δασαρχείου Αρνέας και του Κακάβου, και εκεί έχουμε συστάδες που έχουν ξεπεράσει σήμερα και τα 120 χρόνια και τα αποτελέσματα είναι
εκπληκτικά από επιστημονική άποψη. Αυτά είναι δάση αναφοράς, όπως προείπα, για όλη τη χώρα μας και εκεί εκπαιδεύονται οι δασολόγοι και περιβαλλοντολόγοι διαχρονικά που αποφοιτούν από τη Σχολή Δασολογίας και Φυσικού Περιβάλλοντος του Αριστοτελείου Πανεπιστημίου Θεσσαλονίκης. Είναι δάση αναφοράς, επομένως, για τον ελλαδικό χώρο, τεράστιας οικολογικής αξίας και ιδιαίτερης επιστημονικής σημασίας. Πάμε τώρα στα δάση καστανιάς, που αυτά θεωρούνται τα πιο παραγωγικά δάση της χώρας μας. Είναι στην πρώτη θέση, για το λόγο ότι το ξύλο τους, ακόμα και μικρών διαστάσεων, χρησιμοποιείται για τεχνικές χρήσεις λόγω της μεγάλης αντοχής και διάρκειάς του. Όπως τα δρυοδάση και τα δάση οξάς, είναι σημαντικά για την πανίδα και τη διατήρηση της βιοποικιλότητας. Εδώ βλέπετε εικόνες από τα δάση της περιοχής. Τα δάση πλατάνου ή παραποτάμια δάση, στην περιοχή απαντώνται εντυπωσιακά δάση αυτής της κατηγορίας, με κυριαρχία του ανατολικού πλατάνου, αλλά και συμμετοχή του σκλήθρου, που είναι ένα σχετικά σπάνιο είδος για τη χώρα μας. Τα δάση αυτά είναι πολύτιμα από οικολογική άποψη και ιδιαίτερα εντυπωσιακά από αισθητικής άποψης. Δυστυχώς είναι τα πρώτα τα οποία θα επηρεαστούν από τις κάθε είδους επεμβάσεις στην περιοχή, για το λόγο ότι βρίσκονται κατά μήκος των σημαντικότερων διαδρομών του νερού και επομένως όλα τα τοξικά απόβλητα θα φτάσουν στις ρίζες τους και θα τα επηρεάζουν διαρκώς μέχρι θανάτωσής τους. Τέλος, έχουμε τα δάση των αϊφύλων πλατυφύλων και αυτά τα δάση σε επίπεδο επικράτειας δεν εντάσσονται στα παραγωγικά δάση. Στην περιοχή όμως βλέπουμε δέντρα σαν αυτό της εικόνας, με διάμετρο πάνω από 80 εκατοστά, με ύψος πάνω από 15 μέτρα και αντίστοιχα δέντρα που εντάσσονται στην κατηγορία των μνημιακών δέντρων βρίσκουμε μόνο σε περιοχές του Αγίου Όρους, πουθενά αλλού στην Ελλάδα. Και αυτά τα δάση βρίσκονται σε κίνδυνο και θα επηρεαστούν από την ασκούμενη στην περιοχή δραστηριότητα. Το ερώτημα όμως που μπαίνει, ως απάντηση αν θέλετε στην προγραμματιζόμενη δραστηριότητα μεγάλης κλίμακας, η οποία ξεπερνάει τη φέρουσα ικανότητα της περιοχής, αλλά και της χώρας μας γενικότερα, είναι εάν υπάρχουν προοπτικές αειφόρου ανάπτυξης για την περιοχή. Δηλαδή μιας ανάπτυξης που να αντέχει στο χρόνο, να μην μας υπόσχεται μια, αν θέλετε, ζωή με χρυσά κουτάλια και μεγάλο πλούτο, αλλά μια αξιοπρεπή διαβίωση στο μέλλον και ημών, δηλαδή της σημερινής γενιάς, αλλά και των μελλοντικών γενιών. Η περιοχή της Βόρεια-Ανατολικής Χαλκιδικής, λοιπόν, έχει όλα τα απαραίτητα χαρακτηριστικά για το σχεδιασμό μιας ολοκληρωμένης αειφόρου ανάπτυξης σε αυτήν. Τα χαρακτηριστικά αυτά είναι τα παραγωγικά δάση, τα ποιοτικά παραδοσιακά προϊόντα, ο οικοτουρισμός και ο εναλλακτικός τουρισμός, η πλούσιοι και ποιοτική υδατική πόρη, η μελισσοκομεία, η κτηνοτροφία, η ξυλογλυπτική και η παραδοσιακή ξυλουργική, η οικοτεχνία και μια σειρά άλλων δραστηριοτήτων που σήμερα μπορεί να ασκούνται σε μικρότερη ή μεγαλύτερη κλίμακα, αλλά εάν η σχεδιαζόμενη επένδυση γίνει πραγματικότητα, όλες αυτές οι προοπτικές θα ακυρωθούν και θα διαρριχθεί, όπως χαρακτηριστικά λένε πιο ειδικοί επιστήμονες από μένα σε θέματα κοινωνιολογίας, ο κοινωνικός ιστός της περιοχής, γιατί παραγωγικές δομές θα καταστραφούν και παραδοσιακά επαγγέλματα θα εξαφανιστούν. Και όλα αυτά για μια πρόσκαιρη, εντός παρένθεσης, ευημερία, για μια πρόσκαιρη απασχόληση και μετά από τα 20-30 χρόνια μια μετανάστευση υποχρεωτική των κατοίκων προς αστικά κέντρα και όχι μόνο και μια ερημοποίηση
της περιοχής. Και η περιοχή αυτή είναι η πατρίδα του Αριστοτέλη, είναι η είσοδος, η πύλη του Αγίου Όρους, μια περιοχή μοναδική για το περιβάλλον και την ιστορία της και όπως γνωρίζετε, οι ειδικοί επιστήμονες λένε ότι αν στηριχθούμε μόνο στο φυσικό περιβάλλον και στην ιστορία μας ή την πολιτιστική κληρονομιά όπως χαρακτηριστικά λένε, μπορεί οι μελλοντικές γενιές να ζήσουν με αξιοπρέπεια, χωρίς βέβαια τεράστια πλούτη, αλλά στο ίδιο επίπεδο που ζούμε και εμείς σήμερα. Αντίθετα, η προτινόμενη δραστηριότητα ακυρώνει όλες αυτές τις προοπτικές για αειφόρο ανάπτυξη, γιατί θίγει όλες τις πτυχές, όλους τους πυλώνες της αειφόρου ανάπτυξης και την κοινωνία, όπως σας ανέφερα, και το φυσικό περιβάλλον, το οποίο καταστρέφεται, αλλά και την οικονομία, με κέριο χτύπημα στο μέλλον αυτής, χάρη μιας πρόσκαιρης, εντός παρένθεσης, όπως ανέφερα, ευημερίας. Και μπαίνουν και ζητήματα πιο αμήλικτα, όπως αυτό της περιβαλλοντικής ηθικής, γιατί κάποιοι μιλούν για υποκατάστατα τόσο στην περιοχή όσο και αλλού. Στα ζητήματα του περιβάλλοντος, αλλά και της κοινωνίας, θα έλεγα, δεν υπάρχουν υποκατάστατα. Ό,τι καταστρέφεται έχει μόνιμο και μη αντιστρεπτό χαρακτήρα. Και στα οικολογικά ζητήματα θα ήθελα να πω ότι εκείνο που μας τρομάζει είναι οι μόνιμες και μη αντιστρεπτές βλάβες και αυτές σχετίζονται με τα δάση της περιοχής, με τα εδάφη της περιοχής, τους υδατικούς σπόρους, αλλά και τη διάρρηξη του κοινωνικού ιστού. Κάποιες εικόνες από τις δραστηριότητες της περιοχής, η παραδοσιακή αρχιτεκτονική στην Αρναία Χαλκιδικής, που σήμερα έχει νόημα, αλλά εάν πραγματοποιηθεί αυτή η επένδυση δεν θα έχει καμιά αξία, θα έχει απαξιωθεί. Και να δούμε τώρα ποιες είναι οι πραγματικές απειλές των δασών της περιοχής. Οι απειλές των δασών από τις μεταλλευτικές δραστηριότητες είναι η άμεση καταστροφή σημαντικών αρχαίγωνων δασών μέσω αποψηλώσεων προκειμένου να προχωρήσει η μεταλλευτική δραστηριότητα, η άμεση καταστροφή δασικών παραγωγικών εδαφών, όπως γλαφυρά σας περιέγραψε ο κ. Παναγιωτόπουλος, η αχρήστευση του ρόλου των δασών προς την κατεύθυνση παραγωγής ποιοτικού νερού, καταστρέφουμε το νερό, καταστρέφουμε τη ζωή επομένως. Δεν τελείωσα ακόμα, μια κουβέντα. Λοιπόν, ήθελα να πω ότι έχω δει φυλακές απ' έξω, έχω δει φυλακισμένα μνήματα στην Κύπρο, δεν είχα δει μέχρι σήμερα φυλακισμένα δάση. Η εικόνα εδώ μας απεικονίζει ένα φυλακισμένο δάσος, καταστρατηγώντας κάθε συνταγματική έννοια και βάζοντας ταμπέλες ιδιοκτησία εταιρείας τάδε. Αυτό είναι δημόσιος πλούτος, είναι δημόσιο αγαθό, δεν ανήκει σε καμιά εταιρεία, ανήκει στον τόπιο πληθυσμό καταρχήν και στην ελληνική κοινωνία σε δεύτερη μοίρα. Είναι μια δημόσια περιουσία. Και αυτές είναι εικόνες οι οποίες δεν μας τιμούν ως χώρα. Τώρα τελείωσα, σας ευχαριστώ πολύ. Να ζητήσουμε να ανοίξουν τα φώτα, με εύκολο, να ξεκουραστεί λίγο τα μάτια μας. Ο σκοπός της σημερινής συγκέντρωσης είναι ουσιαστικά να ενημερωθούμε, να κάνουμε ερωτήσεις και να πάρουμε απαντήσεις από ανθρώπους που γνωρίζουν καλά το αντικείμενο και θα ήθελα να μας δοθεί και η δυνατότητα να, αν θέλετε κύριε Τόλη Παπαγεωργίου, να σας καλέσω εδώ κοντά μας, να δούμε ένα κάτοικο που έχει δώσει έναν αγώνα ζωής για τον τόπο του και θα ήθελα να μας μιλήσετε για το όπως αισθανθήκατε και όπως αισθάνεται ο κάτοικος της Χαλκιδικής σήμερα με αυτά που συμβαίνουν. Δεν βλέπετε έναν ήρωα, δεν βλέπετε έναν ειδικό άνθρωπο, αν και έχω χαρακτηριστεί ο αρχηγός μιας εγκληματικής οργάνωσης, είμαι δηλαδή το άλλο άκρο του Μιχαλολιάκου,
με το επιβαρυνιστικό στοιχείο της παραγωγής, προμήθειας, χρήσης και κατασκευής όπλων. Αυτός είμαι εγώ και με ακολουθούν καμιά 246 κάτοικοι της περιοχής μου μέχρι αυτή την περιοχή, την στιγμή που σας μιλώ. Εμείς λοιπόν που ξεσηκωθήκαμε εκεί εδώ και 16 χρόνια, γιατί αυτός ο αγώνας δεν είναι καινούριος, είναι ένας αγώνας που κρατάει μέχρι αυτή τη στιγμή 16 ολόκληρα χρόνια, δεν ξεσηκωθήκαμε από μια διάθεση κέρδους, διατήρησης μισθών, πλεονεκτημάτων και εκτιμένων ή όχι, αλλά ξεσηκωθήκαμε για να σώσουμε τον τόπο μας, για την αξιοπρέπειά μας, και αν το θέλετε λίγο να φαίνεται μεγάλο αυτό, θα ήθελα να βλέπω λίγο το ακροατήριο αν είναι δυνατόν, δεν μπορώ να μιλήσω έτσι. Θέλω να βλέπω τους ανθρώπους στα μάτια. Ξεσηκωθήκαμε και σηκώσαμε ένα ανάστημα, γιατί πιστέψαμε ότι δίνουμε ένα μικρό δείγμα του πώς πρέπει ο Έλληνας να συμπεριφέρεται, ειδικά στις στιγμές αυτές και στις καταστάσεις αυτές που όλοι βιώνουμε, από τη μακρινή Χαλκιδική μέχρι το μεγάλο κέντρο της Αθήνας. Στον τόπο εκείνο λοιπόν εμείς κάναμε έναν αγώνα αξιοπρέπειας, έναν αγώνα διατήρησης ενός τόπου πολύτιμου, αλλά κάναμε και έναν αγώνα πολύ μεγαλύτερο. Ακούσατε τους καθηγητές με τους οποίους γίναμε φίλοι, γιατί ξέρετε ότι η ευτυχία του να έχουμε εμείς τη συμπαράσταση ειδικών ανθρώπων, καθηγητών μεγάλης αξία στα θέματα αυτά, είναι ένα απόκτημα, είναι ένα πλεονέκτημα το οποίο αποκτήσαμε μόλις τα τελευταία 3-4 χρόνια. Όλα τα χρόνια όλος ο κοινωνικός χώρος, μάλλον όλος ο επιστημονικός χώρος της Ελλάδας ήταν εναντίον μας. Όχι εναντίον σας. Μιλώ ότι εδώ και 4-5 χρόνια είναι η μεγάλη ευτυχία, Κυριάκο, να σας έχουμε όλους μαζί μας. Πριν από 4-5 χρόνια οι εξαιρέσεις ήταν ελάχιστες. Είχατε απέναντί σας, εμένα και το χάρη απέναντί σας δεν είχαμε ποτέ. Λοιπόν, για να διορθώσω τα πράγματα, επειδή φαίνεται ότι μπαίνουμε σε μια ιστορία διαφορετική, θέλω να πω ότι μέχρι πριν από 4-5 χρόνια όλες οι συζητήσεις οι δημόσιες που γινόταν, όταν λέω όλες βέβαια υπάρχουν και λαμπρές εξαιρέσεις, ήταν με έναν επιστημονικό κόσμο ο οποίος ήταν στην πλειονότητά του τη συντριπτική εναντίον μας. Οι παρόντες εδώ και μια δεκάδα άλλων επιστημόνων είναι οι άνθρωποι που μας δώσαν τεράστια εφόδια για να μπορέσουμε να δείξουμε παντού ότι έχουμε δίκιο. Το δείξαμε παντού, δεν μπορέσαμε να το δείξουμε αυτό το πράγμα στις κυβερνήσεις. Στην κυβέρνηση από το 1987 μέχρι σήμερα, στη διαδοχή των κυβερνήσεων που θελήσαν τη χώρα μας να την κάνουν τη μεγαλύτερη παραγωγό χρυσού στον κόσμο. Και αν αυτό βέβαια το χρυσό όνειρο όλους σας συνταράσει, εξάλλου δεν ξεχνάτε Χαρδαβέλα, Πρετεντέρη και όλους τους άλλους που παρουσιάσαν ότι θυσιάζοντας τη Χαλκιδική θα σωθεί ολόκληρη η Ελλάδα με εκατοντάδες τόνων χρυσού που θα βγουν από τα σπλάχνα της Χαλκιδικής για να σωθεί η Ελλάδα. Σήμερα η ιστορία πια έχει ξεκαθαρίσει και την ακούσατε και από τον Κυριάκο και από τον Χάρη, που είπε πολύ απλά ότι από όλη αυτή την ιστορία στη Χαλκιδική το ελληνικό δημόσιο έχει μηδενικά ωφελήματα. Όταν ο Άκης ο Τσοχατζόπουλος και ο Πάχτας ο Χρήστος δώσαν την ιστορία στον Πόμπολα έναντι μηδενικού ανταλλάγματος, ούτε καν των 11 εκατομμυρίων, το ελληνικό δημόσιο δεν κράτησε ούτε €1 σαν ωφέλιμα από όλη αυτή την ιστορία. Όπως επίσης το ελληνικό δημόσιο έχει μηδενικούς φόρους από όλη αυτή την ιστορία, γιατί όλα τα προϊόντα υπομορφής συμπυκνωμάτων από τον μεγαλύτερο πλούτο, τον ορυκτό της χώρας που είναι της Χαλκιδικής και έναν από τους μεγαλύτερους της Ευρώπης, όλος αυτός ο ορυκτός πλούτος εξάγεται αυτή τη στιγμή και θα εξάγεται με τις υπογραφές του Παπακοσταντίνου στην Κίνα, χωρίς το ελληνικό δημόσιο να εισπράξει από όλη αυτή την εξαγωγή €1 φόρο. Και ξέρετε ποιο είναι το περίεργο?
ότι όλα αυτά εμείς τα καταγγείλαμε στους αρμόδιους εγγράφους. Μέχρι αυτή τη στιγμή έχουν εξαχθεί παράνομα 245 εκατομμύρια ευρώ και κανένας δεν κουνήθηκε από αυτή την ιστορία. Και βέβαια σε έναν χώρο όπως εσείς που είναι ένας χώρος πολιτικής και μάλιστα ένας χώρος πολιτικής που εισάγει και ριζικές απόψεις, και εμείς σας ευχαριστούμε που μας στηρίζετε στο δικό μας τον αγώνα, είναι πάρα πολύ καλό να ακουστούν πέραν από τα θέματα αυτά, τα επιστημονικά που σας ανέλησαν οι δυο φίλοι, γιατί πια όλοι εμείς έχουμε γίνει φίλοι εκεί στην περιοχή. Υπάρχει και ένας χώρος που λέγεται η πολιτική για την αναστήλωση της χώρας αυτή τη στιγμή, που θα έπρεπε να είναι μια καλή διαχείριση ενός ορυκτού πλούτου, αλλά που αυτή τη στιγμή πρέπει να ξέρετε ότι όλος ο ορυκτός πλούτος της χώρας, όλος ο ορυκτός πλούτος της χώρας είναι στη διάθεση ξένων εταιριών. Ο αγώνας που κάνουμε εμείς στη Χαλκιδική δεν αφορά μόνο τη Χαλκιδική. Στηρίζει την περιοχή του Κιλκής και του Πάικου. Στηρίζει την περιοχή ολόκληρου του Εύρου. Στηρίζει πάρα πολλοί νησιά των Κυκλάδων και νησιά του Ανατολικού Αιγαίου, γιατί ο ορυκτός πλούτος ο ελληνικός δεν περιορίζεται στη Χαλκιδική, στον Εύρο και στο Κιλκής. Αυτή τη στιγμή όλος αυτός ο ορυκτός πλούτος είναι ξεπουλημένος κυριολεκτικά και ο τρόπος με τον οποίο σχεδιάζεται να εκμεταλλευτεί είναι ένας τρόπος ληστρικός για το ελληνικό δημόσιο και απόλυτα καταστροφικός για τους ντόπιους πληθυσμούς και για τη φύση της Ελλάδας. Θα σας θυμίσω επίσης μέσα στο χώρο αυτό της πολιτικής ότι μέχρι πριν από λίγα χρόνια είχαμε συμπαραστάτη στον αγώνα μας στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Ο πρώτος που μας βοήθησε όταν παλέψαμε κατά τη TVX το 2000 και το 2002 ήταν η Ευρωπαϊκή Επιτροπή με την μια περίφημη επίτροπο τη Βάλστρεμ, τη Σουηδέζα, που τότε πραγματικά κρίναν ότι το περιβάλλον είναι μια ιδιαίτερη αξία για την Ελλάδα. Τώρα όμως υπάρχει κάτι άλλο. Υπάρχει μια επιτροπή Verheugen, η οποία ιδρύθηκε στην εξής βασική αρχή, από την οποία προέρχονται τα δεινά μας και θα προέρχουν τα καταστροφικά δεινά μας αν δεν αντιδράσουμε αναλόγως. Η Ευρώπη λοιπόν, η Ευρωπαϊκή Ένωση έχει διαπιστώσει ότι το 70% των ορυκτών που χρησιμοποιεί η βιομηχανία της εισάγεται. Έτσι λοιπόν σκέφτηκαν πολύ απλά ότι θα πρέπει να αναπτύξουν την τόπια παραγωγή. Δημιουργήθηκε μια ειδική επιτροπή κάτω από έναν Γερμανό επίτροπο, τον Verheugen, ο οποίος τι ανακάλυψε? Ότι ο μεγαλύτερος ορυκτός πλούτος είναι η Ελλάδα. Έτσι λοιπόν η Ελλάδα έγινε ο στόχος για την εφαρμογή αυτής της πολιτικής, να αυξήσουμε τον ορυκτό, τις ορυκτές πρώτες ύλες της Ευρώπης και αντιστοίχως να καταστρέψουμε την Ελλάδα. Με πρώτον λοιπόν τον Γιώργο τον Σουφλιά, το συμμαθητή μου από το Πολυτεχνείο, έγινε μια πάρα πολύ ωραία ιστορία. Αυτή τη στιγμή που μιλάμε, δεν υπάρχει προστασία έναντι των μεταλλευτικών δραστηριοτήτων για τις περιοχές Natura 2000. Δεν υπάρχει προστασία για τους εθνικούς δρυμούς όταν πρόκειται να γίνει μια μεταλλευτική δραστηριότητα ή μια κάθετη παραγωγή μεταλλευτικής βιομηχανίας. Δεν υπάρχει προστασία για τις ακτές αυτή τη στιγμή που μιλάμε. Έτσι κάθε τυχόν σκέψη, προσφυγή μας στην Ευρώπη για να βρούμε προστασία για αυτό το πράγμα δεν υπάρχει. Και δεν υπάρχει φυσικά και προστασία σε εκείνο που εμείς στρέφαμε και το βλέπαμε σαν μια λαμπάδα, σαν μια ακτίνα, σαν μια ελπίδα και λεγόταν Συμβούλιο της Επικρατείας και ειδικά 5ο περιβαλλοντικό τμήμα με εκείνον τον περίφημο το Μιγάλη το Δεκλερή που δημιούργησε τόσες ελπίδες για τη φύση της Ελλάδος και για μας και όχι μόνο. Όλα αυτά λοιπόν σε εμάς που παλεύουμε αυτή την εποχή δεν υπάρχουν. Και δεν υπάρχουν και για όλους τους άλλους που παλεύουν για τη διατήρηση του περιβάλλοντος, που ακούσατε από το Χάρη το Ζάγκα και το ξέρετε όλοι έστω και όχι πολύ ολοκληρωμένα, ότι δεν είναι μόνο μια ιστορία πολιτική, δεν είναι μόνο μια ιστορία περιβαλλοντική, αλλά είναι στη βάση της μια ιστορία οικονομική και για την Ελλάδα είναι
η οικονομική προοπτική της Ελλάδος, γιατί αν η Ελλάδα δεν είναι πάνω απ' όλα φυσικό και πολιτιστικό περιβάλλον, τότε ποια χώρα στην Ευρώπη και επομένως ποια χώρα στον κόσμο είναι αυτό που η Ελλάδα πραγματικά είναι. Και έτσι εμείς εκεί απάνω ξεσηκωθήκαμε, γιατί υποσυνείδητά μας, και αυτό ίσως δεν το γνωρίζετε, όταν παλεύαμε στην Ολυμπιάδα και στα βουνά, οι κάτοικοι της περιοχής είχαν μια ταμπέλα. Όταν στεκόμασταν απέναντι στα μάτια, είχαμε μια ταμπέλα και έλεγε άρθρο 24 παράγραφος 1 του Συντάγματος. Αυτά τα λέγανε απλοί